Συνεχίζουμε. Είναι, όπως καταλαβαίνετε, οι μέρες που δεν είναι λίγοι οι άνθρωποι που είναι υποψήφοι και ευτυχώς είναι υποψήφοι είτε για την περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος είτε για την πόλη του Αγρινίου. Στην περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος, με το συνδυασμό του κ. Κατσανιώτη, είναι ο κ. Νεκτάριος Φαρμάκης, που είναι υποψήφιος αντιπεριφερειάρχης, τον οποίο τις προηγούμενες μέρες παρουσίασε ο κ. Κατσανιώτης στους δημοσιογράφους. Μάλλον δεν χρειαζόταν παρουσίαση ο κ. Φαρμάκης, τουλάχιστον στο Αγρίνιο. Είναι γνωστός από τη δραστηριότητά του, αλλά με το καλημέρα σας και τα χρόνια πολλά θα πρέπει να τον ρωτήσω τον κύριο Φαρμάκη. Κατάφερε η περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος, γιατί είστε και εκλεγμένος περιφερειακός σύμβουλος με τον κύριο Παπαναστασίου, κατάφερε να αποκτήσει περιφερειακή συνείδηση? Καλημέρα. Καλημέρα σας και χρόνια πολλά και καλή Ανάσταση. Να είστε καλά. Όπως είπα και στην πρώτη μας συνάντηση με τους δημοσιογράφους, είναι ξεκάθαρο ότι η Περιφερειακή Αρχή, η περασμένη, αυτή που τελειώνει δηλαδή, σε λίγους μήνες, δεν κατάφερε να δημιουργήσει τις συνθήκες εκείνες που θα οδηγούσαν όλους εμάς τους πολίτες της Δυτικής Ελλάδος να αισθανθούμε ότι είμαστε πολίτες μιας ενιαίας περιφέρειας. Αντιθέτως, αυτό που έκανε ήταν να δημιουργήσει, να εντείνει τις ενδοπεριφερειακές ανισότητες, να τις οξύνει, με αποτέλεσμα να εμφυλοχωρούν διάφορα ζυζάνια, έτσι, και ο καθένας εκεί μέσα προσπαθούσε να προβάλλει τις ανάγκες και τα θέλω της δικής του περιοχής. Όχι ότι αυτό είναι μεμπτό, αλλά νομίζω ότι θα πρέπει να καταλάβουμε ότι για να πάει η περιφέρειά μας μπροστά, είτε μας αρέσει είτε όχι, θα πρέπει να συνεργαστούμε. Και θα πρέπει να συνεργαστούμε μέσα πάνω σε μια βάση η οποία θα δέχεται τις ιδιαιτερότητες της κάθε περιοχής, θα αναγνωρίζει τις ανάγκες της και θα ποντάρει πάνω στα πλεονεκτήματά της. Αυτό δεν έγινε κατά την περασμένη θητεία της Περιφερειακής Αρχής και ελπίζουμε ότι αυτό θα αλλάξει με την νέα Περιφερειακή. Μιλήσατε στην ανακοίνωσή σας από τον κύριο Κατσανιώτη, το ονόματό σας τέλος πάντων, μιλήσατε στους δημοσιογράφους και αναφερθήκατε στη μιζέρια, δηλαδή διαχειριζόμαστε τη μιζέρια στην περιφέρεια. Και φυσικά εσείς σταθήκατε στο πώς μπορεί να βγει από τη μιζέρια μέσω ευρωπαϊκών προγραμμάτων, μέσω της Ευρώπης. Ακούστε. Πόσο εφικτό είναι αυτό, γιατί ακόμη και σήμερα η Ευρώπη φαντάζει πολύ μακριά από την περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος. Αυτό είναι ένα αποτέλεσμα των πολιτικών που ακολουθήθηκαν μέχρι σήμερα. Η Ευρώπη, είτε το γνωρίζουμε εμείς, είτε δεν το γνωρίζουμε, είτε θέλουμε να το αποδεχτούμε, είτε δεν θέλουμε να το αποδεχτούμε, στηρίζει την ανάπτυξή της πάνω στην περιφερειακή ανάπτυξη. Στηρίζεται πάνω στις περιφέρειες. Έχει συγκεκριμένη στόχευση και συγκεκριμένη στρατηγική. Και μάλιστα έχει δημιουργήσει όλα αυτά τα κονδύλια και τις θεματικές, βάσει των οποίων μπορούν να αντληθούν κονδύλια από τις περιφέρειες για να βοηθήσουν την πολυπόθητη αυτή ανάπτυξη. Εμείς, όταν λέω εμείς εννοώ η δικιά μας περιφέρεια, προσπαθούμε να ξεχάσουμε αυτό και προσπαθούμε απλά να δείξουμε κάποιους δείκτες στο τέλος ότι τόσο της 100 του ΕΣΠΑ απορροφήθηκε, τόσο της 100 του ΕΣΠΑ απορροφήθηκε, χωρίς όμως καμία συμμετοχή και στη συνδιαμόρφωση αυτής της στρατηγικής. Όταν μιλάει κανείς για στρατηγική, και συγγνώμη που μακρηγορώ ίσως, όταν μιλάει κανείς για στρατηγική, θεωρείται από μερικούς ότι αερολογεί. Νομίζω όμως, και μάλλον είμαι πεπισμένος ότι δεν είναι αερολογία. Το πιο σημαντικό πράγμα που έχει να κάνει η περιφέρεια είναι η στοχοθέτηση. Διότι αυτό που ουσιαστικά κάνει, και θα μιλήσω έτσι με παραδείγματα, με απλούς όρους, είναι ότι ανοίγει την τρύπα στο χώμα για να μπει ο σπόρος. Αυτό κάνει η περιφέρεια. Αυτό πρέπει να κάνει η περιφέρεια. Αυτό που έκανε μέχρι τώρα, τι ήταν? Αυτό που έκανε η νομαρχιακή αυτοδιοίκηση μέχρι σήμερα. Θεωρείτε δηλαδή ότι η περιφέρεια δεν ήταν τίποτε άλλο από μια μεγάλη, ας πούμε, νομαρχιακή αυτοδιοίκηση? Ακριβώς. Δεν κατάφερε ουσιαστικά να σηκώσει την πλάτη της αυτό που λέμε περιφέρεια, είτε λόγω ενότητας, είτε λόγω διαφορετικοτήτων μέσα σε όλους τους ανθρώπους της περιφέρειας? Δηλαδή είχε πρόσβαση, θεωρείτε εσείς, ή όχι ο πολίτης, σε αυτό που λέμε περιφερειάρχη, όπως είχαν παλιά στις νομαρχίες? Ο πολίτης δεν νομίζω ότι είχε πρόσβαση, αλλά αυτό είναι με ευθύνη φυσικά της Περιφερειακής Αρχής και όχι του πολίτη φυσικά. Έτσι. Ο απερχόμενος Περιφερειάρχης, τέλος πάντων, έχει την αποκλειστική ευθύνη και υπέρ αυτών της μη συμμετοχής του πολίτη, διότι ο Καλλικράτης, όπως σας έθεσα και στην πρώτη συνάντησή μας,
τόσο από την ευρωπαϊκή πολιτική, αλλά όσο και από τον Καλλικράτη, δίνεται η δυνατότητα της αμεσότητας, της διαβούλευσης, της ευελιξίας. Όλα αυτά τα στοιχεία και τα όπλα που δίνονται στην περιφέρεια δεν χρησιμοποιήθηκαν. Κοιτάξαμε μόνο... Παρόλη την ένταξη έργων στο ΕΣΠΑ από το 2011 και μετά, όπως είπε ο κύριος Κατσιφάρας πρόσφατα. Δεν σας άκουσα. Παρόλο λέω το ότι από το 2011 μέχρι τώρα έχει εντάξει, όπως λέει η Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας, από το ΕΣΠΑ πολλά έργα. Δηλαδή αυτό δεν έδωσε μια διαφορετική πνοή, δεν έγινε δουλειά. Κοιτάξτε, η ένταξη κάποιων έργων είναι νομοτελειακή, έτσι. Δεν μπορεί να βαφκαλιζόμαστε ότι εντάξαμε κάποια έργα, σαφώς και θα εντασσόταν κάποια έργα. Νομοτελειακά γίνονται αυτά τα πράγματα. Από εκεί και πέρα, ποιο είναι το όραμα που δίνεται για το αύριο. Έτσι. Και αν θέλετε να μιλήσουμε και ειδικότερα, ένταξη ποιων έργων. Να σας θυμίσω ότι είχε εντάξει ο κ. Κατσιφάρας και την ολοκλήρωση του Γενικού Νοσοκομείου Αγρινίου στο ΕΣΠΑ. Εδώ ήταν έργο το οποίο είχε υπαχθεί στον κρατικό προϋπολογισμό, από τον κρατικό προϋπολογισμό, από την κρατική επιχορήγηση. Και γιατί έγινε αυτό? Για να δείξει μεγαλύτερη απορροφησιμότητα. Μάλιστα. Στρικτ λογιστικά. Αυτές οι λογικές, σας ξαναλέω, είναι εκτός της δικής μας λογικής. Υπάρχει μια σαφής σύγκρουση νοοτροπιών. Είναι η νοοτροπία του κομματικού λαφύρου από τη μία που προασπίζεται αυτή τη στιγμή ο κ. Χαντιλάμπρου, ο οποίος δεν κάνει καμία συγκεκριμένη πρόταση, δεν έχει καμία συγκεκριμένη αυτοδιοικητική πρόταση, σας ξαναλέω. Γιατί εδώ είμαστε αυτοδιοίκηση. Η δική σας αυτοδιοικητική πρόταση όμως μίλησε κάποια στιγμή και για θέσεις εργασίας. Δεν ακούγεται λίγο περίεργο αυτό? Δηλαδή αναλαμβάνει το ψηφοδέλτιο το δικό μας εν προκειμένου του κυρίου Κατσανιώτη, σας λέω την επόμενη των εκλογών το Σεπτέμβριο, τα ηνία της περιφέρειας, και όπως ο ίδιος είπατε, μη σας κάνει εντύπωση στο μέλλον, μας είπατε ότι θα έχουμε και θέσεις εργασίας. Σε ποιο επίπεδο? Γιατί αυτό καλά ακούγεται προεκλογικά, αλλά τι είδους εφαρμογή έχει? Κοιτάξτε, καταρχάς δεν είπε κανένας ότι θα δώσει η περιφέρεια θέσεις εργασίας. Όπως σας είπα και πριν, ο ρόλος μας είναι να ανοίξουμε την τρύπα στο χώμα για να μπει ο σπόρος της ανάπτυξης. Ο σπόρος είναι οι επενδύσεις που θα έρθουν, το να ομαλοποιηθεί το κλίμα και να μπορέσει... Σε ποιο επίπεδο όμως θα μπορέσετε εσείς να φέρετε, γιατί θα έχετε ένα ρόλο αν εκλεγείτε, σοβαρό, σημαντικό, επενδύσεις. Ξέρετε, ο λόγος, η έκφραση επένδυση, ας πούμε, ή θέσεις εργασίας, είναι αυτό που ζητάει όλος ο κόσμος για να έρθει η ανάπτυξη. Γι' αυτό ακριβώς μιλάμε. Γιατί όταν συζητήσαμε, για παράδειγμα, για την έρευνα και την καινοτομία, θα πρέπει να σας πω και το εξής. Σύμφωνα με μελέτη του ΙΟΒΕ, για παράδειγμα, να σας πω, για κάθε 1% στο ρυθμό μεταβολής των δαπανών στην έρευνα και την τεχνολογική ανάπτυξη των επιχειρήσεων, μεταβάλλεται το ΑΕΠ κατά 0,07, περίπου 140 εκατομμύρια ευρώ. Μάλιστα. Είναι αυτονόητο λοιπόν ότι όταν δημιουργείς τις προϋποθέσεις, ένα απλό παράδειγμα σας έφερα εγώ, έτσι. Για 1% στο ρυθμό μεταβολής της δαπάνης έρευνας και καινοτομίας, αν μπορέσεις δηλαδή, σαν περιφέρεια, να κεφαλαιοποιήσεις αυτό που σου δίνεται από την Ευρώπη και να πεις ότι θα δώσω σε αυτό που λέγεται έρευνα και καινοτομία, θα προσπαθήσω να φέρω έρευνα και καινοτομία, τότε θα εισφέρω στο ΑΕΠ μου περίπου 140 εκατομμύρια ευρώ. Σε όλη τη χώρα, έτσι. Ναι. Όχι μόνο στην... μακάρι να ήταν μόνο για μας εδώ. Ναι, εντάξει. Μακάρι αυτό το κομμάτι να ήταν μόνο για μας. Προσέξτε όμως, η περιφέρειά μας μας επιτρέπεται λόγω, όπως είναι, έχουμε τομείς όπως η υγεία, περιβάλλον, πρωτογενείς τομές, μεταφορές κτλ. Θα μπορούσαμε να τα συνδυάσουμε όλα αυτά με πρακτικές έρευνας και καινοτομίες και να αποδώσουμε μεγάλες υπεραξίες. Ένα ερώτημα που σας έθεσε και το Agrinio.net, οι συνεργάτες μας εδώ και εγώ, ήταν το γεγονός ότι όλα αυτά καλά, αλλά για να γίνουν θα πρέπει να υπάρξουν υποδομές. Από την ώρα λοιπόν που περνά κάποιος στη γέφυρα, και εσείς ζείτε στο Αγρίνιο και ξέρετε καλύτερα και από μένα ίσως την Αιτωλοακαρνανία, παρόλο το νεαρό της ηλικίας σας βρίσκεστε και επαγγελματικά στο δρόμο, να το πούμε έτσι, ας μου επιτραπεί η έκφραση ως νομικός, το γνωρίζετε καλά το κομμάτι. Εγώ όταν ταξιδεύω στην Αιτωλοακαρνανία και ξεκινώ από το Αντίριο για να φτάσω στο Μενίδη, τραβάω τον παθόν μου τον τάραχο γιατί δεν ξέρω σε ποια στροφή θα βγω έξω. Πώς λοιπόν όλα αυτά θα βρεθούν χρήματα σε μια τόσο δύσκολη οικονομική κρίση, ώστε να μπορέσουμε, γιατί αν δεν έχεις υποδομές, για ποιο λόγο θα έρθει όλος να κάνει οποιαδήποτε επένδυση? Ναι, δεν το συζητάμε. Δεν είναι σοβαρό ερώτημα αυτό? Δεν είναι ένα δεδομένο το οποίο πρέπει να αλλάξει? Σοβαρότατο ερώτημα. Και εκεί είναι ο ρόλος της περιφέρειας ως προς το εξής. Η περιφέρεια δεν μπορεί να χρηματοδοτήσει τέτοια έργα. Αυτό που μπορεί να χρηματοδοτήσει είναι παράπλευρες τέτοιες ενέργειες. Έτσι.
σαφώς και μπορεί να χρηματοδοτηθούν μέσω του ΕΣΠΑ υποδομές, αλλά δεν μπορεί να ασχοληθεί με το εθνικό δίκτυο, που γνωρίζετε, έτσι. Είναι αρμοδιότητα της κεντρικής κυβέρνησης αυτό. Αλλά από την άλλη, το πώς συνδιαμορφώνεται τόσο η εθνική στρατηγική όσο και η ευρωπαϊκή στρατηγική, έχει ρόλο η περιφέρεια. Και εκεί πάλι δεν υπήρξε καμία προσπάθεια από την Περιφερειακή Αρχή για συνδιαμόρφωση. Επισκέφθηκε ο κύριος Χαν την Πάτρα, την Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας, με θέματα μελλοντικής πολιτικής σύγκλησης κτλ. Εκεί το μόνο που έγινε είναι ανταλλαγή φιλοφρονήσεων και ευχαριστούμε που ήρθατε και να είστε καλά και καλά θα πάνε και όλα καλά. Δεν είναι έτσι όμως. Το ετέθησαν από εμάς ζητήματα, από μένα προσωπικά, ζητήματα που έχουν να κάνουν με αυτό ακριβώς που λέτε. Σαφώς και αυτό. Μα για ποιο λόγο στο κάτω-κάτω να πολιτευτεί ένας άνθρωπος εάν ουσιαστικά δεν διεκδικήσει ακριβώς δεδομένα? Δηλαδή είναι δυνατόν αυτή τη στιγμή σε όλα αυτά τα χρόνια τουλάχιστον που κάνω το ρεπορτάζ έχω αμέτρητους θανάτους. Δεν υπάρχει καμία επένδυση στην Ιταλοκαρνανία, γιατί σου λέω πώς θα βγάλω το προϊόντο μου προς τα έξω. Θα υπάρξει επένδυση στην Ιταλοκαρνανία αν δεν λυθεί το ζήτημα των υποδομών και των οδικών δικτύων. Δεν μπορεί να υπάρξει. Αλλά ακούστε να δείτε μια παγίδα που υπάρχει σε αυτό. Μιλάμε τώρα για δρόμους. Και ορθώς μιλάμε για δρόμους. Γιατί είναι κάτι που μας πονάει και μας πονάει χρόνια. Έτσι. Γιατί μας βοηθάει στην προσπελασιμότητα, στην εξωστρέφειά μας και άρα μας κάνει μη επενδύσιμο στόχο. Ναι. Απλά πράγματα. Φυσικά απλά πράγματα. Αυτά κι αν είναι απλά πράγματα, ξέρετε. Είναι απλό να το καταλάβει κανείς. Ναι. Έτσι. Από την άλλη όμως, να σας πω το εξής. Το Μάρτιο του 2011 η Ευρωπαϊκή Επιτροπή ψήφισε, και αυτό το έκανα γνωστό στο Περιφερειακό Συμβούλιο, αλλά δεν ασχολήθηκε κανένας και κανένας δεν μου απάντησε. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή λοιπόν υιοθέτησε μια αναλυτική στρατηγική με τίτλο «Οι μεταφορές το 2050». Κοιτάξτε λοιπόν στην Ευρώπη τι σχεδιάζουν. Μα λογικό δεν είναι? Δεν είναι λογικό? Εμείς συζητάμε για την επιμήκυνση του χρέους για 50 χρόνια. 30 και 50 χρόνια όμως. Ακούστε λοιπόν τι προβλέπετε εκεί, για να δείτε τι μας περιμένει, αν δεν καταλάβουμε ότι πρέπει να δράσουμε γρήγορα. Προβλέπετε λοιπόν στροφή των μετακινήσεων σε ποσοστό 50% και μάλιστα με αυστηρά χρονοδιαγράμματα και κριτήρια των επιβατικών και εμπορευματικών μετακινήσεων από τις ειδικές στις σιδηροδρομικές και πλωτές μεταφορές. Όταν λοιπόν στεκόμαστε και μιλάμε για σιδηρόδρομο στη Δυτική Ελλάδα που δεν προβλέφθηκε μια γραμμή επάνω στη γέφυρα, πώς θα το κάνουμε αυτό δηλαδή αύριο το πρωί? Τόσο δύσκολο είναι ή τόσο εύκολο? Πώς? Τα πάντα είναι ζητήματα ιεράρχησης. Μάλιστα. Τα πάντα είναι ζητήματα ιεράρχησης. Κοιτάξτε, καταρχάς ο Δυτικός Σιδηροδρομικός Άξονας είναι ένα έργο το οποίο έχει μάλιστα ιεραρχηθεί ως υπαριθμόν 29 από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ναι. Είναι σχετικά ψηλά, αν σκεφτείτε ότι τα περισσότερα άλλα έχουν γίνει, που δεν αφορούν φυσικά την Ελλάδα. Έτσι. Οι άλλες χώρες φρόντισαν και τις προτεραιότητες ευρωπαϊκές τις αξιοποίησαν. Εμείς κοιτάμε να μην τις αξιοποιούμε. Ναι. Ο Δυτικός λοιπόν Σιδηροδρομικός Άξονας έχει προβλεφθεί και πρέπει να γίνει. Καμία όμως κουβέντα δεν έγινε ακόμα και γι' αυτό. Καμία κουβέντα. Και μάλιστα είχα θέσει το εξής. Είχε γίνει μια συνάντηση, είχε βγάλει η Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας ένα δελτίο τύπου, όπου συναντήθηκαν ο κύριος Κατσιφάρας, ο κύριος Τσούκαλης, ο κύριος Αλεξόπουλος, ο κύριος Εφαντής και πολλοί άλλοι, με την διοίκηση τότε του ΟΣΕ κτλ. Από το δελτίο τύπου τότε, το οποίο είχα προσκομίσει μάλιστα στο Περιφερειακό Συμβούλιο, προέρχεται το εξής θλιβερό. Από αυτόν τον θεμελιώδους αξία σχεδιασμό έλειπε η Ιταλοκαρνανία. Έλειπε η Ιταλοκαρνανία. Καμία κουβέντα για τις γραμμές εδώ. Καμία κουβέντα. Που σας ξαναλέω. Πολλές κουβέντες δεν έγιναν, αγαπητέ κύριε Φαρμάκη, και για την γραμμή εδώ, την, πώς τη λένε, τη σιδηροδρομική. Τη σήκωσαν κάποιοι λοποδίτες κλέφτες στη σιδηροδρομική γραμμή. Έτσι, για να ξέρουμε και τι λέμε. Έτσι. Λοιπόν, θα σας ευχαριστήσω πολύ. Να είστε καλά. Ούτως ή άλλως έχουμε χρόνο μέχρι τις εκλογές, θα μπορέσουμε και να ξαναμιλήσουμε και φυσικά περιμένω και τις ανακοινώσεις σας και τυπικά για τα σχέδια που έχετε εσείς όσον αφορά την Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος και τις προτάσεις σας. Θέλουμε να πιστεύουμε ότι οι πολίτες της Ιταλοκαρνανίας θα καταλάβουν ότι επιτέλους ούτε σωτήρες έχουν ανάγκη, ούτε παλιούς νομάρχες. Μάλιστα. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ. Καλημέρα σας.